Καλή σας μέρα, κύριε Τσάιλα. Καλημέρα σας, κύριε Λαβιανέ, καλημέρα στους ακροατές σας. Λοιπόν, πρώτο ερώτημα, πριν πάμε της ειδικότητάς σας. Συμμετέχετε και εσείς στο κίνημα, στον συνδυασμό, στην παράταξη, όπως θέλετε θα το χαρακτηρίσετε, συμμετέχω για την εθνική κυριαρχία και την Κύπρο. Είναι μια ονομασία, έτσι, ενός σχήματος, ενός κόμματος, μιας παράταξης που δεν έχουμε συνηθίσει. Και θα ήθελα έτσι ως πρώτο ερώτημα για τους ανθρώπους που πιθανώς κιόλας δεν γνωρίζουν αυτή την κίνηση, να μας πείτε ποια είναι τα βασικά χαρακτηριστικά και τι επιδιώκει. Αποφασίσαμε να εκτεθούμε στις ευρωεκλογές διότι βλέπουμε ότι το κέριο πολιτικό ζήτημα της χώρας, που είναι η κατοχύρωση και η υπεράσπιση της εθνικής μας κυριαρχίας, έχει αρχίσει να υποστέλλεται. Διότι για μας αποτελεί προϋπόθεση για να τον αντιμετωπιστούν με πιθανότητες κάποιας επιτυχίας τα επιμέρους οξύδατα προβλήματα της εθνικής κοινωνίας, να υπάρξει αυτή η ζέση, αυτό το ζωτικό εθνικό συμφέρον για την πολιτική της χώρας μας, δηλαδή η υπεράσπιση της εθνικής μας κυριαρχίας. Να ρωτήσω λίγο κάτι για έναν αξιωματικό του πολεμικού ναυτικού, το οποίο, όπως πιθανώς γνωρίζουν κάποιοι μπορεί να μην γνωρίζουν, δεν υπέστειλε ποτέ την σημαία του, έτσι, το ελληνικό πολεμικό ναυτικό. Δεν ξέρω αν κάνω λάθος. Έτσι. Ναι, σωστά μιλάτε. Λοιπόν, είναι ίσως βαριά διατύπωση ότι φαίνεται ότι υποστέλλεται σε κάποια ζητήματα εθνική μας κυριαρχία. Πώς το δικαιολογείτε αυτό? Κοιτάξτε να δείτε, λίγο πριν μια εβδομάδα ακούσαμε τρία διαφορετικά πράγματα για την εθνική μας κυριαρχία. Ακούσαμε τον πρόεδρο της Τουρκίας να λέει ότι δεν θα δεχθεί de facto καταστάσεις στην περιοχή. Κάτι το οποίο το διατύπωσε και ο Υπουργός των Εξωτερικών, ότι με ποιο δικαίωμα εσείς καθορίζετε θαλάσσια πάρκα χωρίς να ρωτήσετε την Τουρκία. Δηλαδή, δεν μπορούμε να προχωρήσουμε σε πράξεις άσκησης εθνικής κυριαρχίας χωρίς την άδεια της Τουρκίας. Μάλιστα. Ακούσαμε τον πρωθυπουργό της Αλβανίας, τον Έντι Ράμα, ο οποίος βρέθηκε στην Αθήνα εντός κυρίαρχου ελληνικού εδάφους να ισχυρίζεται για τους συμπατριώτες του ότι η Ελλάδα τους ανήκει εξίσου όσο στους Έλληνες πολίτες. Ακούσαμε... Μήπως εδώ να κάνω μία διευκρίνηση, μήπως το εννοούσε έτσι, σαν πολίτης του κόσμου, διότι η παγκόσμια κοινότητα θεωρεί ότι κάποιο κομμάτι της Ελλάδας της ανήκει, με την έννοια ότι πολιτισμικά η Ελλάδα βρίσκεται παντού σε όλο τον κόσμο. Δεν ξέρω μήπως διασταλτικά κάτι τέτοιο θα μπορούσε να εννοείται. Κύριε Λαβιανέ, υπηρέτησα δίπλα στον πρόεδρο της Ελληνικής Δημοκρατίας, Κωστή Στεφανόπουλο. Όταν είσαι ηγέτης ενός κράτους, δεν εννοείς, δεν λες τι εννοείς, λες αυτό που λες. Προσέχεις το τι λες ακριβώς. Σαφέστατα. Τώρα είναι δυνατόν άλλο πράγμα να λες ότι ο ελληνισμός ανήκει και όλη την παγκόσμια κοινωνία, ο πολιτισμός, ο ελληνισμός, και άλλο πράγμα να λες ότι η Ελλάδα σας ανήκει εξίσου όσο και στους Έλληνες πολίτες. Αναφερθήκατε βέβαια σε ένα υπόδειγμα σαφήνειας και ρητορικής. Τέτοιο ήταν ο Κωστής Στεφανόπουλος. Βεβαίως. Το τρίτο που ακούσαμε ήταν από την νεοεκλεγήσα πρόεδρο της Βόρειας Μακεδονίας να αναγορεύει το κράτος της εκ νέου σε Μακεδονία. Και από την Ελλάδα δεν έχουμε ακούσει ακόμα, δηλαδή από τις εθνικές μας αρχές, υπάρχει μια αφωνία, θα έλεγα, υπάρχει αυτό που λέμε μια ρητορική κατευνασμού. Μια ρητορική κατευνασμού η οποία μας επιβάλλεται, έτσι βλέπουμε. Εννοείται δηλαδή ότι ακόμα και οι όποιες απαντήσεις, πιθανώς από το Υπουργείο Εξωτερικών κατά βάση, είναι χαμηλότερες των προσδοκιών. Σαφέστατα. Ποια ήταν η απάντηση δηλαδή προς τον Ερντογάν όταν λέει πρέπει να μας ρωτάτε για οτιδήποτε συμβαίνει στο Αιγαίο? Μια που αναφέρεστε στον Ερντογάν και στο Αιγαίο, πιστεύετε έτσι, γιατί σίγουρα και εσείς έχετε διαβάσει πολύ καλά, αλλά και εγώ έχω διαβάσει πολύ καλά, μακάρι
να γνωρίζανε και οι περισσότεροι, αν όχι όλοι οι Έλληνες, τα σημεία, τα κέρια, παραδείγματος χάρη, της συνθήκης της Λοζάνης. Πιστεύετε ότι ήδη από την συνθήκη της Λοζάνης, η οποία εδώ θα σημειώσω, έτσι, γιατί έχει πολύ μεγάλη σημασία αυτό, ήταν μια συνθήκη κατά βάση ήττας για τη χώρα μας, ωστόσο προέβλεπε, είχε κάποιες βασικές πρόνοιες, όπως παραδείγματος χάρη ότι η Τουρκία σε καμία περίπτωση δεν έχει δικαιώματα στο Αιγαίο πέραν των 3 ναυτικών μιλίων από τις ακτές της. Αυτά, σε κάποιες τέτοιες πρόνοιες δίνουμε σημασία ή έχουμε πλέον αποστασιοποιηθεί, τα έχουμε ξεχάσει και τα έχουμε ίσως και παραδώσει? Κοιτάξτε, εγώ λέω ότι αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε σε ένα σημείο καμπής που και λέω σημείο καμπής γιατί τα σημεία καμπής περιλαμβάνουν μια αλλαγή κατάστασης και διαφαίνεται αυτή η αλλαγή κατάστασης, όπως πολύ σωστά είπατε, αρχίζουμε να βάζουμε νερό στο κρασί μας. Αυτά τα σημεία καμπής πάντα περιλαμβάνουν αίτια και αποτέλεσμα και περιλαμβάνουν πάντα τον διαρρεύσαντα χρόνο που χρειάζεται για τη μετατόπιση αυτής της φάσης από τη μια κατάσταση στην άλλη. Βλέπουμε λοιπόν ότι με όλες αυτές τις συνομιλίες με τον αντίπαλό μας να περνάει ο χρόνος χωρίς εμείς να κάνουμε κάτι σημαντικό για την ενίσχυση της εθνικής μας ισχύως. Να σας πω το τελευταίο. Έχουμε ανακοινώσει με βαρύγδουπους τίτλους ότι το Μάρτιο του 2025 έχει προγραμματιστεί για το πολεμικό ναυτικό η παραλαβή της πρώτης φρεγάτας Μπελαρά από τα γαλλικά ναυπηγεία. Μάλιστα. Εξ όσων γνωρίζω, πληρώματα ακόμα δεν έχουν μετακινηθεί προς τη Γαλλία για εκπαίδευσή τους. Τη δεκαετία του 80 που άλλαζε το ναυτικό τεχνολογία με την παραλαβή των φρεγατών S, τα πληρώματα πήγανε να εκπαιδευτούν στην Ολλανδία σχεδόν 2 χρόνια πριν. Με τις νέες τεχνολογίες λοιπόν δεν μπορούμε να παίζουμε. Πώς είναι δυνατόν σε 10 μήνες να έρθει η πρώτη Μπελαρά και να μην έχουμε στείλει ακόμα πληρώματα? Άρα διαβλέπω ότι θα υπάρχει και εκεί μια καθυστέρηση. Κάτι το οποίο το έχουμε συνηθίσει στην Ελλάδα για οποιοδήποτε θέμα να υπάρχει μια καθυστέρηση. Δηλαδή θέατες στο ίδιο έργο, στο ίδιο σενάριο. Μάλιστα. Και ξέρετε κάτι, ναι. με εκνευρίζει λιγάκι, παρόλη την ηρεμία που θέλω να διατηρώ, η επίκληση του επίγοντος και του εθνικού εξανατολών κινδύνου. Έτσι καλλιεργείται και εισέρχεται σε μια διαδικασία ορίμασης η ιδέα απόκτησης μεταχειρισμένου υλικού, να τρέξουμε να πάρουμε ό,τι είναι να πάρουμε γρήγορα. Μάλιστα. Για να σωθούμε. Μπήκατε σε ένα μεγάλο θέμα των εξοπλιστικών προγραμμάτων που είστε και πιο ειδικός. Εγώ να έρθω λίγο στα πιο καθημερινά, γιατί δυστυχώς δεν έχουμε και ατελείωτο χρόνο. Θα ήθελα να ρωτήσω καταρχήν, το σχήμα αυτό, το συμμετέχω για την εθνική κυριαρχία και την Κύπρο, έχει κάποιον ή κάποιους επικεφαλείς? Όχι, δεν έχει κάποιον επικεφαλής. Είμαστε μια ανεξάρτητη ομάδα και έχουμε αποφασίσει ότι εφόσον θα μας τιμήσει ο ψηφοφόρος με την ψήφο του και μας στείλει στην Ευρωβουλή, θα υπάρξει μια εναλλαγή. Δηλαδή, μάλιστα, όσον αφορά την ή τις κοινοβουλευτικές θέσεις. Σε θέματα, και εδώ θα ήθελα έτσι μια τελική σας τοποθέτηση, σε θέματα, γιατί καταλαβαίνουμε ότι έχετε μια έμφαση σε θέματα εθνικής κυριαρχίας και εξωτερικής πολιτικής, στα θέματα τα εσωτερικά, παραδείγματος χάρη, βλέπω ότι μέσα στο ψηφοδέλτιο, έτσι, σε, θα έλεγα, διακριτή θέση, είναι και ο γνωστός μας από την εποχή του COVID, ο κύριος Δημήτρης Κούβελας, καθηγητής φαρμακολογίας, ο οποίος ήταν κατεξοχήν, έτσι, ας το πούμε, στο αντιεμβολιαστικό κίνημα. Ποιο είναι το προφίλ της κίνησης αυτής για τα εσωτερικά θέματα? Κοιτάξτε, το προφίλ. Όπως η Ευρωπαϊκή Επιτροπή έχει δημιουργήσει μια σειρά από επιτροπές πολιτών, οι οποίες βέβαια, εντάξει, υπολείπονται κατά πολύ από το να
βελτιώσουν την αίσθηση συμμετοχής και επιρροής των πολιτικών στις αποφάσεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Όμως στην Ελλάδα καμία ελληνική κυβέρνηση ποτέ δεν έχει υποστηρίξει φιλόδοξες δημοκρατικές επαναξιολογήσεις που να περιλαμβάνουν άμεση διεθνή συμμετοχή πολιτών. Και το λέμε αυτό διότι περισσότερες από 1,2-1,3 εκατομμύρια υπογραφές που συγκεντρώθηκαν με το διαδικτυακό ψήφισμα της κυρίας Καριστιάνου, της μητέρας του θύματος, για απόδοση δικαιοσύνης στην τραγωδία των Τέμπων, τις αγνοούν επιδεικτικά. Ένα άλλο θέμα είναι ότι η Συμφωνία των Πρεσπών πέρασε ερήμην του ελληνικού λαού. Τώρα, ανεξάρτητα λοιπόν με το ποιος θα κερδίσει, ποιος θα χάσει τις εκλογές του Ιουνίου, τα δομικά ερωτήματα είναι σχετικά με τον τρόπο σύνδεσης της δημοκρατίας σε εθνικό και ενωσιακό επίπεδο, πώς αυτά θα παραμείνουν έτσι ως έχουν ή θα υπάρξει κάποια αλλαγή. Εκεί λοιπόν εμείς υποστηρίζουμε ότι χρειάζεται αλλαγή. Και αλλαγή δεν γίνεται ούτε με γιόγκα ούτε με ηλιοθεραπεία. Αλλαγή γίνεται με την ψήφο των Ελλήνων πολιτών. Μάλιστα. Είτε θα δεχτούν την συνενοχή, όπως λέγανε οι διάφοροι, μαζί τα φάγαμε, μαζί τους κάψαμε στο μάτι, μαζί τους σκοτώσαμε στα Τέμπη. Τελευταία ακούμε και όλοι ευθυνόμαστε για το Κυπριακό. Λοιπόν, εμείς δεν θέλουμε τη συνενοχή, θέλουμε την συμμετοχή. Γι' αυτό συμμετέχουμε. Καταλαβαίνω. Ήσασταν σαφείς. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Τσαϊλά. Καλή δύναμη και καλή επιτυχία στον εκλογικό στίβο. Να είστε καλά.